καλώ το βήμα για τον χαιρετισμό του τον έντιμο εκπρόσωπο της μαρονητικής κοινότητας, κύριο Αντώνη Χατζηρούσο. Το βήμα δικό σας, κύριε Χατζηρούσο. Έντιμε κύριε Υπουργέ, έντιμε κύριε Επίτροπε Προεδρίας, αξιότιμε Πρόεδρε και μέλη των εμπειρογνωμόνων, της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων για την αναβίωση της ΚΑΠΑ, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητά μέλη της μαρονητικής κοινότητας, αγαπητοί φίλοι. Είναι με ιδιαίτερη ικανοποίηση που απευθύνομαι σε εσάς ως εκπρόσωπος της μαρονητικής κοινότητας σε μια σημαντική εκδήλωση για τη διάσωση της κυπριακής μαρονητικής αραβικής, μιας γλώσσας που σβήνει με το πέρασμα του χρόνου. Επιθυμώ να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού για τη συνεργασία στη διοργάνωση της εκδήλωσης, προς τους διακεκριμένους ομιλητές για τη συμμετοχή τους και όλους εσάς, τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας. Η σημερινή εκδήλωση είναι το αποτέλεσμα μιας διαχρονικής προσπάθειας. Η Κυπριακή Μαρονητική Αραβική ομιλείται στον Κορμακίτη εδώ και πολλούς αιώνες, με την άφιξη των Μαρονητών στην Κύπρο. Διασώθηκε μέχρι τις μέρες μας, μεταδιδόμενη προφορικά και αποτελεί μέρος της καθημερινότητας και της παράδοσης του Κορμακίτη, από όπου κατάγεται η πλειοψηφία της μαρονητικής κοινότητας. Τα γεγονότα του 1974, οι κάτοικοι του Κορμακίτη αναγκάστηκαν να ξεσπιτωθούν και να σκορπιστούν σε κάθε γωνιά της Κύπρου. Όπως είναι φυσικό, άμεση προτεραιότητα όλων αποτελούσε η επιβίωσή μας ως πρόσφυγες και ως κοινότητα. Οι δύσκολοι καιροί έθεταν άλλες προτεραιότητες και η προώθηση της γλώσσας μας φάνταζε πολυτέλεια. Στους νέους τόπους που αναγκαστήκαμε να ζήσουμε, η γλώσσα μας δεν είχε πια θέση, με αποτέλεσμα να οδηγηθούμε προς το γλωσσικό θάνατό της. Σήμερα η Κυπριακή Μαρονητική Αραβική συμπεριλαμβάνεται στο κόκκινο βιβλίο των υποεξαφάνιση γλωσσών της UNESCO, κάτω από την κατηγορία των σοβαρά απειλούμενων γλωσσών. Η τραγική αυτή κατάσταση οδήγησε τα μέλη της κοινότητάς μας στην πρόθεση δράσεων με σκοπό την ευαισθητοποίηση της πολιτείας για τη διάσωση μιας γλώσσας που αποτελεί κομμάτι της ταυτότητας των Μαρονητών, αλλά και μέρος του πολιτισμικού πλούτου της πατρίδας μας. Σε αυτόν τον τομέα ιδιαίτερα σημαντική ήταν και είναι η δράση του Σωματείου Χκήφισάννα, με τη συνεργασία συγκεκριμένων γλωσσολόγων και ερευνητών, όπως του Δ. Αλεξάνδερ Μπορκ και άλλων, μερικοί από τους οποίους βρίσκονται σήμερα εδώ, η κοινότητα προχώρησε σε σειρά ενεργειών για την υιοθέτηση της σύστασης του Συμβουλίου της Ευρώπης για αναγνώριση της Κυπριακής Μαρονητικής Αραβικής ως μειονοτική γλώσσα της Κύπρου στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Χάρτας για τις περιφερειακές και μειονοτικές γλώσσες, την οποία η Κύπρος υπόγραψε το 1992. Χάρη στον κύριο Διονυσίου, ότι είναι εδώ. Η Κυπριακή Δημοκρατία αναγνώρισε την Κυπριακή Μαρονητική Αραβική ως μειονοτική γλώσσα στις 17 Οκτωβρίου του 2008 και προχώρησε στη σύσταση Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων για την αναβίωση της γλώσσας το 2009. Σήμερα παρουσιάζεται η τρίτη φάση του έργου της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων για την καταγραφή και η κωδικοποίηση της γλώσσας, η οποία αποτελεί μέρος του σχεδίου δράσης που έχει ετοιμαστεί για τη διάσωση της γλώσσας μας. Για τους γλωσσολόγους πρόκειται μια μεγάλη πρόκληση για την κοινότητά μας, όμως είναι ένα τεράστιο βήμα, γιατί η γλώσσα μας απόκτησε αλφάβητο και γραμματική και θα μπορεί όχι μόνο να διατηρηθεί, αλλά και να διδάσκεται στις νέες γενναίες. Με αυτόν τον τρόπο ενισχύεται η προσπάθειά μας για τη διατήρηση της πολιτισμικής μας ταυτότητας, των παραδόσεων και των εθήμων μας. Επιθυμώ να συγχαρώ και να εκφράσω τις ευχαριστίες μου
προς την Κυπριακή Δημοκρατία για την αναγνώριση της Κυπριακής Μαρρωνικής Αραβικής ως μειονοτικής γλώσσας της πατρίδας μας και για τη στήριξη στην πρόθεση μέτρων για τη διάσωσή της. Το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού και ιδιαίτερα τον έντιμο Υπουργό, κ. Κώστα Καδί, για τη διοικητική και οικονομική στήριξη για τη διοργάνωση δράσεων με σκοπό την αναβίωση της γλώσσας. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον Δ. Κυπριανό Λούι για τη στήριξη και καθοδήγηση, αλλά και για το προσωπικό ενδιαφέρον που υπέδειξε για τη διάσωση της γλώσσας μας και να εκφράσω επίσης τη συμπαράσταση και τις θερμές μου ευχαριστίες στην Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων για την ακούραστη προσπάθεια σε ένα χρονοβόρο και δύσκολο έργο. Ιδιαίτερες ευχαριστίες επίσης στους ερευνητές της ομάδας καταγραφής και κωδικοποίησης της γλώσσας και ιδιαίτερα στην Δ. Μαριλένα Καριολέμου για τη δουλειά, τις άρεστες σχέσεις και τη συνεχή συμπαράσταση προς την κοινότητά μας. Τον Επίτροπο Προεδρίας κ. Φώτη Φωτίου, η παρουσία του οποίου αποδεικνύει το ενδιαφέρον της κυβέρνησης και του Προέδρου ειδικά για τις μειονότητες της πατρίδος μας. Τα οργανωμένα σύνολα της κοινότητας, το Σωματείο Κηφισάννα και το Σωματείο Κορμακίτης για τις προσπάθειες που έχουν καταβάλει στη γλωσσική αφύπνιση και την ευαισθητοποίηση της νεολαίας ως προς τη σημασία της γλώσσας στη διατήρηση της πολιτιστικής μας ταυτότητας. Τον κάθε κάτοικο του Κορμακίτη, φυσικό ομιλητή της γλώσσας, για την αστήρευτη θέληση για τη διατήρησή της. Επιθυμώ κλείνοντας να κάνω μια έκκληση προς τους αρμόδιους φορείς για την προσπάθεια, για τη στήριξη της προσπάθειας της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων αλλά και της μαρρωνητικής κοινότητας, έτσι ώστε να καταφέρουμε μέσα από εθνικούς ή ευρωπαϊκούς πόρους να ολοκληρώσουμε το έργο καταγραφής και κωδικοποίησης της γλώσσας, καθώς επίσης και την προσπάθεια συγγραφής υλικού για τη διδασκαλία της. Να στηρίξουμε το Δημοτικό Σχολείο Αγίος Μάρονατς, έτσι ώστε να ενισχυθεί η διδασκαλία της γλώσσας και να προωθούνται πολιτιστικές εκδηλώσεις με σκοπό την ευαισθητοποίηση των παιδιών μέσω συμμετοχής σε εκπαιδευτικά προγράμματα στο εξωτερικό. Να προωθηθούν εκπαιδευτικά σεμινάρια για τους εκπαιδευτικούς της κοινότητας, έτσι ώστε να μπορούν να διδάξουν μια μειονοτική γλώσσα. Να ενισχυθούν τα μαθήματα που γίνονται στα επιμορφωτικά κέντρα και να επεκταθούν και σε άλλες πόλεις όπου κατοικούν Μαρρωνίτες. Να ενισχυθούν τα προγράμματα αφύπνισης, όπως η κατασκήνωση που πραγματοποιείται κάθε χρόνο στον Κορμακίτη. Να προωθηθεί η Κυπριακή Μαρρωνική Αραβική στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης. Στην προσπάθεια μας χρειαζόμαστε την ενεργό συμμετοχή και υποστήριξη όλων. Η υποστήριξη της πολυγλωσσίας και της πολυπολιτισμικότητας είναι ευθύνη όλων μας. Η διάσωση της γλώσσας των Μαρρωνιτών έχει ως απότερο σκοπό το σεβασμό της διαφορετικότητας και την προστασία του πολιτιστικού πλούτου της Κύπρου. Και αυτό θα γίνει πραγματικότητα όταν καταρριφθούν οι προκαταλήψεις και περάσουμε σε θετικές εικόνες που αποδεικνύουν ότι όλες οι μειονότητες της Κύπρου έχουν ιδιαιτερότητες που αξίζει τον κόπο να προβάλλουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο εκπρόσωπο τόσο για την ολοκληρωμένη εισήγηση, όσο και για τα κέρια σχόλιά του που αποτελούν πραγματική πρόκληση για την Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων.